Γεια σου Γιώργο. Καλώς ορίσατε στο Αμοχιάδικο Βλέμμα. Πάτερ Κωνσταντίνο, σας παρακαλώ ελάτε να προσευχηθούμε για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε με το καρπάτικο πρόγραμμα της βραδιάς. Κύριε των δυνάμεων με θυμών γένου, άλλον γαρευτός σου βοηθός, εν θλίψες σύνου και χωμέ. Κύριε των δυνάμεων ελέησον ημάς. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μεγαλειός σου δεομεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπερελέους ζωής, ειρήνης, υγείας και πρόοδου, της ενώσεως ημών και πάντοτε συνδετημόνων, γυναίξη και τέκνης αυτών και φίλων αυτής, υγείας και μακροημερεύσεως υπέρ αυτών είπομεν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και σε την δόξα να αναπέμπαμε τον Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίνκαιη και εις τους αιώνας των αιώνων. Προστασία των χριστιανών να κατέσχυνται με σιτία προς τον ποιητή να μετάθετε μη πορείλης αμαρτωλών δεήσεων φωνάς, αλλά προφθεσόνος αγαθής την βοήθεια ημών των πιστός κραυγαζόντας Αγίνον εις πρεσβείαν και σπεύσον εις οικεσίαν, η προστατεύουσα η θέατα και των τιμών των σεν. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Καλησπέρα σε όλους και σε όλες. Χαίρομαι απόψε που βρίσκομαι στις απόκριες του χωριού μου. Αλλά παραξενεύτηκα γιατί βλέπω ότι πρώτα αρχίσαμε με κριτικά και μετά αρχίσαμε με τα καρπάτικα. Δεν το βλέπω αυτό. Θέλω να κρατήσετε το έθιμο όπως είναι. Να διασκεδάσετε όλοι μαζί σε μια οικογένεια μέχρι το πρωί. Και να ευχηθώ σε όλους σας καλή σαρακοστή, καλή υγεία και κάθε καλό. Καλή διασκέδαση.
λες, δεν ξέρεις να πας να το ενώσεις εσύ. Δεν ξέρω. Γεια σου Μιχάλη. Έλα βρε.
Cheers. Τι ωραία που είστε όλοι. Βάλτε τώρα τις μάσκες. χαιρετήσατε τους ανθρώπους. Από εκεί χαιρετήσατε. Come on.
Σώσε, ξανίεται γρέσσενιές, ξανίεται γρέσσενιές, ξανίεται πράγμα. Ξανίεται γρέσσενιές, εδώ, γρέσσενιές, εδώ γρέσσενιές, πάνε πέρες, σε γρέσσενιές, ρε πράγμα. Άι μου Γιώργη, ο βάρος σου σταματιάδε η κακόμια. Σώσε, άι μου Γιώργη. Πάτε μου να χαιρετήσετε τον κόσμο, κοπελιάδι. Δεν ξαναπάτε, σώσε. Στο πεθερό μου πάτε, βρε εσύ. Στο πεθερό μου πήγαινε, βρε, στο πεθερό μου να σε λεήσει. Στο πεθερό είναι γλύωρα. Στο πεθερό να είναι. Το κόβραμα μαμάν, με το κόλλο του στο τρίβου. Με το κόλλο του στο τρίβου και το ξύλο το πάνω του. Στο τρίβραμα μαμάν, τρίβου το πίστερι. Στο τρίβου το πιπέρι, το διαόλου, καλό έρι. Κέλλη, φίβνη. Με τον Άντωνα το τρίβου, με τον Άντωνα το τρίβου, με τον Άντωνα το τρίβου, και το ξύλο το σκηνίδου, με τον Άντωνα το τρίβου, το τρίβραμα να αμάν, το τρίβου το πιπέρι. Στο τρίβου το πιπάρι του διαόλου καλό έρι. Στο τρίβου το πιπάρι του διαόλου καλό έρι. Με το ψόβραμα να αμάν, με το ψόλο του στα τρίβου.
σκηνή. Πως το τρίβραμα να μας, πως το τρίβου το πιπέρι, πως το τρίβου το πιπέρι, πως το τρίβου το πιπέρι, του διαόλου η καλόρη, πως το τρίβου το πιπέρι, του διαόλου η καλόρη. Βρε με τι, βρε με τι κοιλιά το τρίβου, βρε με τι, βρε με τι, βρε με τι κοιλιά το τρίβου και το ξύλο το σκηνή. Πως το τρίβραμα να μας, πως το τρίβου το πιπέρι, πως το τρίβου, πως το τρίβου. Πως το τρίβου το πιπέρι, όλου καλό έρι. Πως το τρίβου το πιπέρι, για όλου καλό έρι. Με την κούδρα μανάμα, με την κούτλα του στο τρίβου. Με την κούτλα του στο τρίβου. Με την κούτλα του στο τρίβου και το ξύλο το σκηνικό. Πως το τρίβραμα να μας, πως το τρίβου το πιπέρι, πως το τρίβου το πιπέρι, πως το τρίβου το πιπέρι, του διαόλου η καλόρη, πως το τρίβου το πιπέρι, του διαόλου η καλόρη. Με την πλάβρα μάνα μας, με την πλάτη του στο τρίβου, με την πλάβρα, με την πλάτη του στο τρίβου, με την πλάτη του στο τρίβου και το ψόλο το πάνι του, με την πλάτη του στο τρίβου, με το ψόλο το πάνι του. Πως το τρίβραμα να μας, πως το τρίβου το πιπέρι, πως το τρίβου, πως το τρίβου, πως το τρίβου το πιπέρι, πως το τρίβου το πιπέρι, του διαόλου η καλόρη. Πως το τρίβου το πιπέρι, του διαόλου η καλόρη. Με το δάχτυλο το τρίβου, με το δάχτυλο το τρίβου, με το δάχτυλο το τρίβου και το ψόλο το πάνι του. Με το δάχτυλο το τρίβου και το ψόλο το πάνι του. Ελαδό κύρα Μαρία, ελαδό κύρα Μαρία, το τι κάνω θα μελία. Σου σηκώνω μάνα, σου σηκώνω το φουστάνι, σου σηκώνω το φουστάνι, βλέπω το καρακατάνι, σου σηκώνω το φουστάνι, βλέπω το καρακατάνι. Με το μου βραμανάμα, με το μου σιξυρισμένο, με το μουσι ξυρισμένο και το γέννη αφισμένο. Με το μουσι ξυρισμένο και το γέννη έλα κοντά μου το παιδιά.
μαουλάκια σου φιλώ. Τα μαουλά σου φιλώ. Άιτε τα μαουλάκια σου φίλο και τα ίσια σου πιάνω και τα μαουλάκια σου φίλο. Το φουστανί σου σηκώσε το φουστάνι ήσου να δω το ρήμο κλείσει. Το τρένο, να βάλω το τρένο πάπα. Να βάλω το τρελό πάπα να πει να λειτουργήσει. Έρχεται ένα καράβι, ένα καράβι, η καράβι έρχεται.
το ψαρές θα τα απόψε από το μάλλον στο σύντομο της Φινούς, για να μαρτύρεις. Τι θα πάτε, παιδιά μου, τίποτα. Είμαστε αριστεροί, πετρά μέσα. Κάτσε φίλε μου λίγο.
Παναγιώτης είμαι. Παναγιώτης είμαι απόψε. Άντε, σε κάναμε την Παναγιώτη, μιλάς για ουράνο. Έλα, στη δουλειά μας και το πρώτο καλή Σαρακοστή. Εκκοιμονεί ο γιατρός. Συγεία, εκκοιμονεί ο γιατρός. Αυτός την ποινή έκανε κοστομένη. Είναι πέρασε την γυναίκα, έκανε τον απόνο.
Άντε και λίγο τώρα. Τραβάμε την έκπληξη νούμερο 2 και άμα δεν βρεθεί θα τραβήξουμε άλλο. Όπου και εδώ πολλά τριάρια. Εδώ είναι 31-3-3-0-3. Γεια σου Θόδωρα! Γεια του ο Θόδωρας ο Παλιβός. Ο Θόδωρας ο Παλιβός κερδίζει την έκπληξη νούμερο 2. Η έκπληξη νούμερο 2, ο Θόδωρας ο Παλιβός. Τράβηξτε με αλαθό, παιδιά. Η έκπληξη νούμερο 3 είναι με το Federal Express. Και είναι το 31-3-3-7-0. Πολλά τριάρια, πολλές εκπλήξεις. Όλα 3-3 τα έχουμε. 3 θα πάρετε κιόλας. Ο Γιάννης ο Λιβαδίτης έχει την έκπληξη νούμερο 3. Έλα Γιάννη! Γιάννη, φέρ' το εδώ σε παρακαλώ να το δω. Φέρ' το λαχείο Γιάννη! Φέρ' το λαχείο εδώ. Έλα Γιάννη, μην τρέπεσαι! Έλα να τραβήξουμε την έκπληξη νούμερο 3. Ακόμα κανένας την έκπληξη 1. Φέρε μου το σε παρακαλώ. Γιάννη Λιβαδίτης, θέλω να στείλω. Και η έκπληξη νούμερο 4 είναι 3-1-3-5-6-4. Κατεβαίνουν οι αριθμοί. 5-6-4. Καμιά γυναίκα. Τι να κάνω, θα δώσουμε ό,τι έχουμε. Ο ταχυδρόμος να κανονίσει. Αυτή είναι με το UPS. Θα πρέπει να υπογράψετε για να την πάρετε αυτή. Κανένας το 31-3-5-6-4. 3-3-0-7. Έλα, τράβα το ένα σε παρακαλώ. Δεν έχει τίποτα. Κράτα το. Έλα, δώσε σε ένα κορίτσι να τραβήξει εκεί ξανά το ένα. Και ξανά για το ένα. Έλα Ειρήνη μου, έλα Ειρήνη μου. Έλα Ειρήνη μου, ένα. Έλα Φανούλα, τράβα Φανούλα. Έλα Φανή, ένα μόνο, ένα. Πιάσε ένα. Μπράβο Φανή. 31-3-5-6-1. 31-3-5-6-1. Ξανά στο νούμερο 1. Έλα να κερδίσεις καμιά γυναίκα. Μαρίγα, η Μαρίγα. Να, που θέλα την γυναίκα, το πιάσε την γυναίκα. Αυτό τελείωσε. Το πήρε εδώ η Μαρίγα. Η Μαρίγα κέρδισε το νούμερο 1. Το νούμερο 1. Μέρη. Έλα το νούμερο 4. 3-1-3-6-9-3. Αρχίζει με 3 και τελειώνει με 3. Αντρικό θα είναι αυτό. 3-1-3-6-9-3. Η πόπη του κουμπανιού. Αμάν, αμάν. Ρε Μιχάλη, κουμπανιά αγόρασε στη Λαχεία. 3-1-3-3-5-4. Ο Νίκος Ζανάκης. 3-1-3-3-5-4. Χρόνο. Και έτσι σήμερα έρχεται το ταχυδρομείο. Όσοι ακούσουν ότι έχουν γράμματα, να μην έρθουν να τα πάρουνε. Θα τους τα διαβάσουμε. Το ταχυδρομείο σήμερα είναι πλούσιο, αλλά κύριο τέος πρόεδρο Πανκαρπαθιακού Ιδρύματος Dr. George
Έφυγε. Έφυγε, έχασε. Κωστής μικροπαντρεμένος, αντιπρόσωπος Απερίου, έφυγε, διπλό έχασε. Μινάς Παπαγιάννης, αντιπρόσωπος του Όθους, ο κύριος Παπαγιάννης που μας τιμάει και ο πρώτος αντιπρόεδρος της Καρπαθιακής Ομοσπονδίας αυτή τη στιγμή. Σας ευχαριστούμε κύριε Παπαγιάννη. Ο Νίκος Τσαμπουνιέρης, πρόεδρος της Αρκάσας του Συλλόγου της Παπαντής, ο οποίος μας τιμάει και ο οποίος είναι πλουσίων προσόντων σωματικών. Ο αντιπρόσωπος της γυναικείας του Άστο Απερίου, η Πόπη Νικολαίδου. Εδώ είναι, εδώ. Πόπη. Εδώ είναι. Εδώ. Εδώ το τραπέζι μας. Έλα ρε παιδί, πάνω βλέπουμε να... Εδώ είναι. Ναι, είπα και εγώ που τον υπόπη. Ο αξιότιμος πρόεδρος της ΚΕΠΑ, ο Αντώνης Χατζημιχάλης, για τον οποίο τα λόγια περιτεύουν. Ο άνθρωπος όποτε έρχεται στο γλέντι μας, φέρνει και το χαρέμι. Ο Μανώλης ο Καραμινάς, ο αντιπρόσωπος των μισοφορητών. Πού σε βρε Καραμινά? Εδώ είναι ο Καραμινάς, δώστε ένα κρασί. Ο αντιπρόεδρος των Πυλών, η Βένα Ανταβέλη, συγγνώμη, αντιπρόσωπος, η Βένα Ανταβέλη Χρυσουλάκη, Ανταβέλη είναι εδώ. Yes. Βλέπουμε. Ούτε ένα λαχείο δεν επούλησε. Πόσο φούλα, Η αντιπρόσωπος της Καρπαθιακής Ένωσης Νέων, Σοφία Μικροπαντρεμένου. Σοφία, οδός εκεί έφυγες. Λοιπόν, αυτοί είναι οι άνθρωποι που μας ετίμησαν και τιμήθησαν με το να έρθουν εδώ πέρα. Τώρα πρέπει να προχωρήσουμε στο κύριο θέμα, που είναι η ανάγνωση της επιστολογραφίας. Και ο κύριος Μινάς Κωνσταντίνου, Βολάδα. Ναι, σας παρακαλώ τα γράμματα. Κύριον Αντώνιο Σταματιάδη. Καλώς τα δέχτης. Καλώς τα δέχτης. Γλυκέ μου οργανοπαίχτη, σου χαϊδεύω τα κουδούνια και σου φιλώ το δοξάρι. Αισθάνομαι, Αντωνί μου, ότι είμαι η πιο ευτυχισμένη γυναίκα του κόσμου. Αυτό βεβαίως το οφείλω σε σένα, που με τα ολόγλυκα παιχνίδια σου, τις απαλές και δυνατές δοξαριές σου, με πεθαίνεις από ειδονή.
Θέλω να σε βλέπω πιο συχνά. Θέλω να σε βλέπω κάθε μέρα, πολλές φορές την ημέρα. Αλλά εσύ δεν μου έρχεσαι τακτικά και αυτό είναι το παράπονο μου. Όταν δεν είμαστε μαζί, ζω με τη σκέψη σου, με το όραμά σου. Σκέφτομαι ότι σου κρατάω τον μπούτσο και δροσίζω. Αναπολώ τις στιγμές που μου πρωτόπαιξες το όργανό σου και περνούν πιο ευχάριστα οι ώρες της προσμονής. Θυμάμαι όταν άρχισες να μου μαθαίνεις τα κουνήματα του χορού. Πρώτα έπαιζες κάτω χορό. Το δοξάρι σου εχαΐδευε απαλά τις χορδές μου, τις χορδές της λύρας. Και εσύ μου μάθαινες να λυκνίζω το κορμί μου και να κάνω απαλά κουνήματα ολοχάρι. Ύστερα σιγά σιγά ο ρυθμός σου ανέβαινε, μου μάθαινες το γονατιστό, τη σούστα. Και όταν ερχόσου στα μεγάλα κέφια άρχιζες τον πάνω χορό και το πεντοζάλι. Το δοξάρι σου έτρεχε στον ηλικιώδη ρυθμό της κάβλας, πότε με μικρές πνιχτές δοξάριες και πότε με μακρόσυρτες. Αντώνη μου, την βρίσκω με το ύφος σου όταν μου μιλάς και με τα λόγια σου τα πονηρούλικα και ποιητικά. Παραδείγματος χάρη, μικρούλα μου, μαυρούλα μου, θέλω να σου το παίξω το παιχνιδιάρικο όργανο στις κόρδες σου γλυκά. Θέλω και το δοξάρι μου βαθιά να σου φυτέψω στην τρύπα που έχεις κούκλα μου να κάνεις τα κακά. Τώρα αγάπη μου σ' αφήνω να ταιριάσεις τα τριχοκούδουνά σου στο σκοπό μας και τα γράμματα όπως είπαμε. Προσοχή μην τα δει η Μαριάθη και με ξεβερδίσει. Παιχνιδιάρικα και όλο γλύκα σου φιλώ τα κουδουνάκια σου. Τζένι! Για κοίταξε, βρε σοβαρός άνθρωπος. Γράμματα. Τα αγόρια του είναι 3 φορές πιο μεγάλα από αυτά, τριχοκούδουνα και τα κίνα. Δεν θα ξεχάσω ποτέ τον δυσυπόστατο χαρακτήρα σου. Όταν ήρθες να μου κάνεις το πρώτο φροντιστήριο, με εχμαλώτισες με την ευγένεια και το χαμόγελό σου. Μου χαΐδευες τρυφερά τα μαλλιά και τους ώμους και μου λέγες «Τι καλή μαθητριούλα που είσαι, τι ωραία». Και σε λίγο άρχισα να φεύγω από το μάθημα. Η επαφή των δακτύλων σου με έκανε να ανυψώνομαι, να αισθάνομαι πως κολυμπώ σε μια αιθέρια γλυκιά διάσταση. Και εσύ συνέχισες με τόση τέχνη, πολυκάτε χέ μου. Κάτι μου ψιθύριζες, αλλά δεν ήταν δυνατόν να σ' ακούσω. Μπερδευόντουσαν οι σκέψεις μου, το σώμα μου γινόταν τόσο ελαφρό. Δεν ξέρω πόση ώρα πέρασε, είχα χάσει και την αίσθηση του χρόνου, όταν με τρεμουλιαστή φωνή σε ρώτησα «Μανώλη, τι έχω, τι έπαθα?» Και εσύ ήρεμα μου απάντησες «Δεν είναι τίποτε, κάβλωσες». Και τότε σε ρώτησα «Τι θέλεις από μένα?» Και εσύ μου είπες «Πιάσε μου λίγο την ράβδο».
είναι αυτή η διδακτορική των καθηγητών. Η διδακτορική ράβδος που λένε. Έχουν και την ποιμαντορική οι παπάτες, παραδείγματος χάρη. Πιάσε μου λίγο λοιπόν τη ράβδο. Εγώ δεν ήξερα, δεν καταλάβαινα τι είναι η ράβδος. Αλλά εσύ με λόγια και έργα με έμαθες. Τι ωραία που ήταν να κρατάω τη διδακτορική σου ράβδο μες στη φούχτα μου. Ήταν σαν ζωντανή. Μερικές φορές σαν να ανέπνεε και μερικές φορές έκανε κάτι ξαφνικά τινάγματα. Με έκανα και εμένα να τεινάζομαι. Βέβαια έξω στον δρόμο πάντα με αντιμετώπιζες με ευγένεια, σαν να μην με γνώριζες. Αυτό όμως με πείραζε, Μανώλη. Όσο σκεφτόμουν όλο το περασμένο βράδυ με έχεις ξεσχίσει. Ειλικρινά σε σκέφτομαι και όσο σε σκέφτομαι τόσο σε θέλω. Και όσο σε θέλω τόσο καυλώνω. Ηλία μου, Μανώλη, απ' την κάψα. Θα πεθάνω. Δάσκαλέ μου, δίδαξέ με τι να κάνω. Παρηγοριέμαι μονάχα στη σκέψη, επειδή φαντάζομαι πως θα διδάσκεις σε σχολείο αρένων. Σε περιμένω με ανοιχτά τα πόδια, Ρίκα. Ο Μανώλης, ρε, που κάνει το σοβαρό. Για φαντάσου να δεις τι γίνεται, ρε παιδί. Κύριε Ηλία Βασιλείου Βασιλαρά. Λείπει ο Ηλίας. Ειρήνη, αν δέχεσαι να το πάρεις, το διαβάζω. Άμα δεν δέχεσαι, δεν το παίρνω. Ειρήνη, θα το πάρεις. Θα το πάρει, λέει. My love, Louis. Σούζι μου. Εγώ γράφει από Λόντον. Σου έχω γράψει και άλλα γράμματα, αλλά ποτέ δεν μου απάντησες. Δεν μπορώ να πιστέψει ότι ξεχάσει εμένα μετά από τόσο πολλά καλοκαιρινές νύχτες όλο αγάπη. Μήπως your wife σκίζει γράμματα σκουπίδια. Εγώ δεν μπορεί να ξεχάσει σένα, γιατί στάβλω μέσα, αι Γιάννη, πολύ γαμίση. Θυμάμαι πάνω σουφά, εσύ χτυπάς πολύ, σουφά σπάσει. Ύστερα ξεσπάσει, τυχερός, γλυκό σπάσιμο. Αλλά αντάλογα μου. Ακόμη θυμάμαι ότι εσύ μου μάθαινες σε μένα παίζω μπάλα. Ήθελες να είμαι χωρίς ρούχα, γιατί εσύ νομίζεις ότι έτσι εγώ κάνω καλύτερες κεφαλιές. Και εκεί που παίζαμε τι σε έπιανε, εγώ παίζει εσύ μόνο κοιτάει εμένα και μάτι σου γίνει άσπρο μαύρο. Πρώτη φορά έρχεσαι μετά μάθεις σε μένα επικύψεις. Αυτή η λέξη δεν ξεχάσω εγώ ποτέ, γιατί όταν κάνω επικύψεις αισθάνομαι γκρίκσταλ. Θυμάσαι εσύ, λέει γκρίκσταλ, πισωκολλητό. Ακόμη θυμάμαι το ηλιοβασίλεμα στο Αγκάθια. Εσύ γυμνός βάλει μόνο επιγονατίδες γάντια γιατί πονηρό. Μετά πάρει εμένα γυμνό κοντά. Εκεί πολλά χαλική και πολλά αγκαθή. Εγώ πονάει πολύ, εσύ λες σκάσε μωρέ, αυτό είναι το καλό κακομοίρα, μόνο σκάσε. Το λένε αγκαθοχαλικωτό. Εσύ κάνεις πόδια μου, χέρια μου, κόλο, πλάτη, γιατί αγκάθι κακό. Σου λέει αχ, Louis, you like? Σου λέει I love Excelsior κούκλα μου. Excelsior κούκλα μου. Αυτό είναι χάνι. Εγώ δεν καταλάβει τι είναι αυτό. Παρακαλώ γράψε με να εξηγήσει. Next summer περιμένω εσένα κάτω άμμο Άι Γιάννη για νερό άμμο στα
σε φιλώ all over. Special στον Πούτσι, Σούζι. Θα δώσω την ειρήνη, αφού δεν ξέρω, δεν μας το δώσω. Όχι ρε, Εδώ είναι. Ποιο είναι το πρώτο ρε παιδί μου? Μαρίκα. Ποια είναι η Μαρίκα? Λοιπόν, Μαρίκα. Λοιπόν, Μαρίκα, θα σας παρακαλέσω κάτι. Εδώ πέρα υπάρχει ευγένεια. Θα παρακαλέσω να έρχονται οι συνοδοί των γυναικών να παίρνουν τα δώρα. Λοιπόν, να έρθει ο συνοδός της Μαρίκας να πάρει το δώρο της. Θα δείστε Μαρίκα. Ναι. Ποιος είναι ο συνοδός της Μαρίκας? Εσύ. Λοιπόν, εδώ πέρα, καθίστε. Το κραγιό μου. Περιμένετε βρε. Όλα θα ανοίγουν εδώ πέρα. Καλείστε κάτω. Φύγετε από εδώ. Έλα εδώ. Να. Όχι τα μάνα. Η Αμαρίκα κέρδισε το θαυμάσιο αυτό δώρο. Το βλέπετε, είναι κραγιόν, πολύ ακριβό. Σηκώνεται και κατεβαίνει. Το βλέπετε. Κάνει τη δουλειά του. Τσακ, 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 τσακ. Αληθινό, και μπορεί να το χρησιμοποιήσει στα χείλη της οποιαδήποτε ώρα της ημέρας ή και της νύχτας. Θεόδωρος Παλιβός. Πού είναι ο Θοδωρής? Θόδωρα, έλα εδώ. Μεγάλη Θόδωρα. Η συνοδός. Το δώρο του κύριου Παλιβού είναι αυτό. Θα το πάρει βεβαίως. Ωραίο δώρο. Έλα να το πάρεις. Όταν δεν βλέπεις κοντά μπορείς να βλέπεις μακριά. Ορίστε. Είναι γυαλιά με ψωλή. Ορίστε. Σας είπα, έχουμε σπέσια και ακριβά δώρα. Για δώσε το άλλο δώρο μου. Έλα. Ο Μιχάλης κέρδισε. Άλλη τίποτε γυναική, όλο άλλο εντάξει. Κάτσε Μιχάλη, θα στο φέρω. Τίποτε δεν κρύβει ο σύλλογός μας, όλα ανοιχτά γίνονται. Τώρα στα γεράματα παίζει. Μα τι να σε ακόμη για αυτό να... Ορίστε. Και ποιος σου χρειάζεται στον άκρη αυτό. Πάντα σηκωμένος. Ορίστε κύριοι. Και κυρίες. Ναι, είναι ωραίο. Λοιπόν, ποιος είναι το επόμενο δώρο? Έλα. Κάνω.
Κάτσε πιο πέρα, ρε παιδί. Κάτσε πιο πέρα. Κάτσε άλλο κόλλο. Κάτσε πιο πέρα. Μεγάλο δώρο, μεγάλο δώρο. Μεγάλο δώρο, μεγάλο είσαι κι εσύ. Μεγάλο δώρο. Μεγάλο δώρο, αλήθεια. Λοιπόν, καθίστε ρε παιδιά, τι ήρθατε εδώ να δείτε. Τι ξέρετε. Το δώρο αυτό είναι ακριβό. Προσέχτε. Είναι ρυθμιζόμενα πόδια και χέρια. Δηλαδή μπορεί να κάτσει σε οποιαδήποτε στάση επιθυμεί αυτός που το χρησιμοποιεί. Λίγες γυναίκες κάθονται σε όποιες στάσεις θέλεις. Λοιπόν, και τι, όχι μόνο στάσεις, αλλά προσέχετε το στόμα. Το προσέχετε. Για προσέχετε το στόμα. Για προσέχετε. Για προσέχτε σας παρακαλώ. Η γυναίκα ό,τι έχει, τα δίνει όλα. Για προσέχτε. Για προσέχτε. Κινείς. Προσέχτε, προσέχτε τώρα. Δεν πειράζει. Επαναφέρονται όλα. Αυτό το πράγμα δεν χαλάει. Σε χαλάει, αλλά δεν χαλάει. Σε καλή μεριά, Γιάννη. Πάνε και το πόδι της μαζί, Γιάννη. Πάνε και το πόδι της, Γιάννη. Πάνε και στο χέρι. Έλα μεγάλε, καλωρί. Ναι, λοιπόν. Τι άλλο. Έχουμε αρκετά πολύ. Α, ναι. Και να αφήνει και το σώμα. Μισό λεπτό. Ξεχάσαμε του κυρίου Παπαγιάννη τον δώρο, το οποίο το είχα φυλάξει όμως. Ο αναπτήρας, ο άνθρωπος είναι καυστής. Μάλλον είναι της Εύας. Το μήλο αυτό φαίνεται ότι ήταν αυτό το αμαρτωλό το οποίο έφαγε η Εύα και από τότε και εμείς τραβάμε τα κακά της μοίρας μας. Γιατί? Διότι ο Θεός έκαμε τόσα ωραία ζώα να παίξει η Εύα, έκαμε κουνελάκια, έκαμε κατσικάκια, προβατάκια, ελαφάκια, λαγουδάκια. Αυτή ρε παιδί μου με τον όφι. Βρε να μην της αρέσει το λαγουδάκι, το κατσικάκι. Με τον όφι, αμέτη μου χαμέτη, ο όφις. Να βρε όφις βρε, ο όφις, να, ο όφις. Ήθελε να παίξει με τον όφι. Πάρ' τον βρε τον όφι. Να, η Εύα εξαιτίας της τραβάμε τα κακά της μοίρας μας. Ακούσε τι. Άνοιξε τώρα τα γλυφιζούρια βρε. Θα δώσεις τα παιδιά τα γλυφιζούρια. Κρύψε τα κορόιδο. Παντού. Κοιτάξτε. Θα χαγελιά. Βρε μπούτσο έχεις την κεφάλι. Ναι. Ωραίο είναι αυτό.